Κύριε, Πανός και Επισκόπημον Θεολόγου, ον χάρις της Αγίας Εκκλησίας in ειρήνη, σώνε την ονικιά προημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων εις εις αληθεία. Κύριε ελέησον. Και ο έκαστος κατά διάνοια έχει και πάντων και πάσο. Σου εσύ η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, Πατρός του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαίοι, εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, πάση. Και το πνεύματι σου. Ας κεφαλάσσομο το Κύριο δίνομαι. Του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαίοι, εις αιώνας των αιώνων. Με τα πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων, τα ψυχάσμενων σου τότε ανάπαυτον, διάκονάτας, εις την μακαρίαν ζωή την παρατήτην ανθρωπέ. Καταπατή σου Κύριε, όπου πάντες οι Αγίες σου αναπαύονται, ανάπαυτον, και τα σκηνά των δούλων σου, όχι μόνο υπάρχει τα θάνατο. Ως εκατός και φιλάνθρωπος Θεός, συγχώρεσαι, ότι ο Θεός φιλάνθρωπος σου εις δικαιού θα μαζίσει, λίγαν μόνο σε αυτό το Ματίας υπάρχει, η δικαιοσύνη του δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος θα ήγει. Του Κυρίου δε υπόμεν, ότι η Ανάσταση της ζωική ανάπαυσης πάντων των κεκτημένων δούλων σου, των υπερπίστεως και πατρίδος αγωνισταμένων και πεσόντων Χριστέων Θεός ημών, και την διδόξα αναπέμπομεν, στην το Ανάσταση του Πατρί και του Παναγίου και καθόλου του Υιός σου πνεύμα νικαίοι, εις αιώνας των αιώνων. Δόξα τη Χριστέ ο Θεός ήλθες ημών, Κύριε δόξα. Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγη. Ως την νεκρός και τόντων Ιησούς και ανέχοντας τα θάνατος βασιλείας και αναστάτε νεκρών που σας Ανδριωμένη, χαίρε, χαίρε, ελευθεριά. Όλοι μαζί. 6 γράμμα. Έλα. Ελάτε. Μπράβο παιδιά μου. Μπράβο. Εύχομαι χρόνια πολλά στην Ελλάδα μας, χρόνια πολλά στους Έλληνες. Και κάθε χρόνο να τιμούμε τους ήρωες που παλέψανε, σκοτωθήκανε για να είμαστε εμείς ελεύθεροι.